Γεια σας φίλοι μου, πάμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε το κλείσιμο για ένα κουμποσκίνι κρέμαστο, όπως είναι αυτό εδώ δηλαδή. Έτσι να σας εξηγήσω τι έχω κάνει. Έχω ξεκινήσει να πλέκω το κουμποσκίνι από το κέντρο και σιγά σιγά πήγα, φτάσαμε εδώ δηλαδή. Ξεκίνησα από το κέντρο, έπλεξα 25 κόμπους από εδώ, ξεκίνησα από εδώ και έπλεξα 25 κόμπους από εδώ. Και τώρα ήρθε η ώρα να κάνω ένα μεγάλο σταυρό, όπως είναι εδώ. Αυτό εδώ δηλαδή, το κλείσιμο, το δέσιμο. Συμπεριφέρομαι ουσιαστικά σε κάθε διάδα σαν να είναι ένα σκηνή. Εδώ εκεί δηλαδή που θα θυμάστε στο προηγούμενο βίντεο έκανα αυτό εδώ. Εδώ κάνω ακριβώς το ίδιο, αλλά με δύο σκηνιά. Εδώ δηλαδή τα παίρνω έτσι. Έτσι, αντί εδώ να έχω ένα σκηνή στο θ και να τραβάω και να κάνω το κόμπο, παίρνω δύο σκηνιά και τα πλέκω ταυτόχρονα. Κάνω ουσιαστικά το κόμπο, όπως τον είχα δείξει για τους αριστερόχειας είμαι και εγώ, όπως ακριβώς σας είχα δείξει κάνουμε το κόμπο, αλλά αντί για ένα σκηνή από κάθε πλευρά πλέον έχω δύο. Δηλαδή εδώ δεν θα έχω τρία σκηνιά σε κάθε κόμπο, σε κάθε δάχτυλο, αλλά 6. Και δεν ψάχνω ένα σκηνή που πηγαίνει στο κέντρο, αλλά ψάχνω τα δύο σκηνιά που πηγαίνουν στο κέντρο. Τα βρήκα. Αφήνω να πέσουνε. Το βρήκα. Εδώ τα αφήνω να πέσουνε. Το σφίγγω καλά. Και τώρα τα σφίγγω και αυτά για να πάει ο κόμπος προς τα πάνω. Έτσι βλέπετε. Τώρα βλέπετε έχουμε δύο διπλά αυτιά ουσιαστικά. Τα πιάνουμε έτσι. Τώρα ψάχνουμε να βρούμε ποια από αυτά τραβάνε, κλείνουν τα σκοινιά. Κλείνουν τα αυτιά. Τα μαζέψαμε τα αυτιά. Πάμε τώρα σε αυτά. Έτσι, 2-2. 2-2 είπαμε. Έλα. Ωραία. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε και από εδώ. Και τραβάμε. Μέχρι να βρούμε. Να το τραβάμε για να εξαφανιστούν τα αυτιά. Δίνουμε να τράβουμε και στα 4. Τώρα φτιάξαμε, το βλέπετε κι εσείς, έτσι, μικρός κόμπο, κανονικούς κόμπους εδώ. Τώρα εδώ φτιάξαμε ένα μεγάλο κόμπο που ουσιαστικά ένωσε το κομποσκίνη μας. Τα δύο σκοινιά τώρα θα τα κόψουμε. Αυτό εδώ θέλω να το κρατήσω.
Και αυτό εδώ θέλω να το κρατήσω. Τα δύο σκοινιά θα τα κόψουμε, γιατί δεν θέλουμε να συνεχίσουμε με μεγάλους κόμπους, θέλουμε με απλούς κόμπους, κανονικούς κόμπους. Αυτά τα δύο τώρα θα τα κόψουμε. Και τώρα ή μπορούμε να τα ράψουμε αυτά για να σιγουρευτούμε ότι δεν θα διαλυθεί ο κόμπος, ή μπορούμε προσεκτικά, για να μην το χαλάσουμε, να το λιώσουμε λίγο. Εάν χρησιμοποιήσετε μαλλί, εννοείται πως δεν θα το κάψετε, αλλά θα το ράψετε, γιατί η ποντικογουρά δεν λιώνει εύκολα, δεν ράβεται εύκολα. Οπότε γι' αυτό το λόγο ενδείκνυται πολύ το κάψιμο, το λιώσιμο. Και από εδώ τώρα, για να γίνει λίγο πιο όμορφο, συνήθως βάζουμε και μια χαντρούλα ακόμα. Και τώρα εδώ θέλουμε να φτιάξουμε το σταυρουδάκι, όπως είναι αυτό εδώ. Και πώς το κάνουμε το σταυρουδάκι? Εδώ συνεχίζουμε, κάναμε το μεγάλο το κόμπο, συνεχίζουμε με ένα σταυρουδάκι, δεύτερο σταυρουδάκι, και μετά φτιάχνουμε αυτά εδώ. Αυτά εδώ, με τα υπόλοιπα μαύρα, τα κομμάτια που κόψαμε πριν, πλέκουμε άλλα 4 κουμποσκίνια, 4 κόμπους, το κόβουμε και θα σας δείξω μετά πώς θα το κάνουμε. Πάμε όμως πρώτα να κάνουμε τους κόμπους για το σταυρουδάκι. Έτσι βλέπετε τώρα σιγά σιγά πώς γίνεται. Κάπως έτσι θα γίνει το σταυρουδάκι μας. Έτσι βλέπετε έχουμε το πρώτο κόμπο για το σταυρουδάκι μας. Πάμε να φτιάξουμε και το δεύτερο. Όσο θα εξασκήσετε, θα βλέπετε ότι σιγά σιγά τα χέρια και μαθαίνουν και δυναμώνουν. Όσο χάζω και αν σας φαίνεται, δυναμώνουν τα δάχτυλά σας από αυτή την κίνηση, από αυτές τις κινήσεις, αποκτάνε εμπειρία, αυτό που λένε οι ξένοι muscle memory, αποκτάνε μνήμη και σιγά σιγά θα γίνεται πιο εύκολα. Απλά δυστυχώς μέχρι να αποκτήσει μνήμη το σώμα θέλει
λίγο κόπο. Εδώ λοιπόν έχουμε τα σκοινιά τα οποία κόψαμε πριν. Και έχουμε ένα stop. Και τώρα τι θα κάνουμε, θα πλέξουμε 4 κόμπους. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο που έφτιαξα αυτά εδώ τους 4 κόμπους. Μου είχαν πει μάλιστα κάποτε όταν τελειώνεις ένα κουμποσκήνι να το κάνεις και λίγο έτσι για να γίνονται πιο ομαλά οι κόμποι. Να γίνονται πιο κυκλικοί, πιο στρόγγυλοι και πιο ομοιόμορφοι. Αφού λοιπόν τελειώσαμε με αυτούς τους κόμπους, κόβουμε αριστερά δεξιά. Τους λιώνουμε τις άκρες. Ωραία. Και παίρνουμε τώρα το κομποσκήνι μας και ξεκινάμε να φτιάχνουμε πάλι ένα κόμπο. Έτσι. Τι θέλουμε, θέλουμε έτσι όπως είναι τώρα το κομποσκήνι να το βάλουμε εδώ από κάτω. Πώς θα το κάνουμε, θα πάμε κανονικά σαν να φτιάξουμε ένα κόμπο. Και εδώ τώρα εδώ που έχουμε εδώ το άνοιγμα, εδώ θα βάλω μέσα την τετράδα αυτή, που αυτό θα είναι ουσιαστικά, είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Και τώρα τι κάνω, με αυτό εδώ σφίγγω, έτσι, καταλαβαίνετε τι έκανα. Έβαλα εδώ μέσα, στη θηλιά που έχουμε, την τετράδα και τώρα με τα αυτιά σφίγγω, μου φύγε, προσέχω βέβαια να μπει ακριβώς στη μέση το σκοινί. Το στρώνω και λίγο, να γίνει ομαλό. Και κάνω κανονικά το κόμπο από το κομποσκήνι όπως ξέρουμε. Μία, δύο, καλά. Όπως είπαμε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε διάφορα υλικά. Αυτό είναι το συνθετικό, είναι λίγο πιο γυαλιστερό. Πιο παραδοσιακό βέβαια είναι το μάλινο και μάλιστα το μαύρο. Εάν ήταν αυτό εδώ τώρα, αν ήταν μάλινο, το μάλινο προσφέρει και έχει ένα άλλο πλεονέκτημα, ότι θα μπορούσαμε να το ράψουμε κιόλας και έτσι να το κάνουμε λίγο πιο όμορφο, όπως έχω κάνει εδώ στο αυτό εδώ. Εδώ το σταυρό, δείτε. Το έχω συνδυάσει με μαύρη χάτρα και εδώ στο μέσο το έχω κάνει
Είναι μαύρη κλωστή για να έχει και μέσα ένα σταυρό για να γίνει λίγο πιο όμορφο. Στο συνθετικό δεν είναι λίγο πιο δύσκολο να γίνει, γιατί είναι αρκετά πιο ανθεκτικό και δεν μπαίνει εύκολα η βελόνα για να το κάνετε, για να το τρυπήσετε και να περάσει η βελόνα. Γι' αυτό και δεν μου αρέσει και το κλείσιμο να το ράβω. Παλιά το έκανα, αλλά δεν φαίνονταν ωραίο. Πλέον έχω καταλήξει στο λιώσιμο. Και τώρα με το επόμενο κόμπο που έκανα, ουσιαστικά βλέπετε ότι έχω τελειώσει το κομποσκίνη. Θα σας δείξω λίγο πώς γίνεται και η φούντα, η φουντίτσα στο τέλος, αν και εμένα δεν μου αρέσει στα συνθετικά η φουντίτσα. Λίγο θα σας δείξω πώς περίπου γίνεται. Εμένα προσωπικά μου αρέσει από κάτω να βάζω άλλη μια χάτρα, άσχετο χρώμα. Το έχετε προσέξει και εδώ εξάλλου. Εδώ τώρα κανονικά το κόβω από εδώ και το λιώνω. Εδώ τώρα θα το κόψω για να σας δείξω πώς περίπου γίνεται η φουντίτσα, άμα κάνετε μάλινο, για να το κάνετε. Αφήνω ένα κομμάτι και παίρνουμε τα κομμάτια τα οποία μας πέρισεψαν. Τα τυλίγουμε έτσι γύρω γύρω από τα χέρια μας. Πάμε και άλλο κομμάτι. Και αυτά εδώ τώρα τα βάζουμε εδώ μέσα. Τα πιάνουμε και τα δένουμε. Εδώ καλά είναι να τα ράψουμε και αυτά μετά πέφτουν έτσι κάτω. Όπως βλέπετε εμένα δεν μου αρέσει πολύ με το συνθετικό, με το μάλινο είναι πολύ πιο ωραίο. Εδώ μετά παίρνουμε ένα άλλο κομμάτι και τα δένουμε. Κάπως έτσι, για ένα κομμάτι κλωστή. Θα το δέσουμε. Και αυτά εδώ τα κομμάτια που δεν είναι έτσι στρόγγυλα, τα κόβουμε
και μετά τα κόβουμε όλα ομαλά, να έχουν το ίδιο μέγεθος. Εμένα αυτό όμως, όπως σας είπα, δεν μ' αρέσει, οπότε δεν το κάνω. Σας δείχνω μόνο το απόσπαση που γίνεται. Θα το λύσω. Θα το λιώσω και αυτό. Το πιο παραδοσιακό βέβαια είναι με φούντα, απλά εμένα αισθητικά δεν μου αρέσει και δεν το πολύ εφαρμόζω. Ορίστε. Και εδώ το έχουμε έτοιμο, ένα 50 κομποσκίνη με κλείσιμο σταυρουδάκι στο τέλος.